Bonsoir, Αλιένα! Bonsoir! Τι θα μας φτιάξεις σήμερα? Εσύ θα μας πεις. Θα φτιάξουμε μπισκότι. Εδώ βλέπω το βεγγανόμικο. Ποια σελίδα είναι? Το έχω πάρει και εγώ το βεγγανόμικο, ναι, στο είπα. Να σε, το βρήκες. Σ' ακούω. Υλικά. Πόσα θα φτιάξουμε, να φτιάξουμε 2 καρβελάκια? 2 καρβελάκια. Και θα φτιάχνουμε 2. Θα κάνω γρήγορα. Έτοιμο. Το ξύνουμε με μια τέτοια κίνηση. Εδώ είναι η πόλη. Έτσι το κόβω. Και θα δεις λοιπόν ότι δεν μένει τίποτα από σάρκα με αυτόν τον τρόπο. Όντως. Ρίχνουμε την πορτοκαλάδα. Ωραία. 4. Μία κούπα ζάχαρη. Ένα δάχτυλο από πάνω εκεί. Τέλεια. Ρίχνουμε και μία κούπα ελαιόλαδο. Και πρέπει να βάλεις και τη βανίλια σου τώρα. Βάζουμε αλεύρι. 2. 4 παραελάχιστο. Μπορεί να χρειάζεται να συμπληρώσουμε βέβαια. 4 τέτοιες. 1. 2. Το ήξερες εσύ ότι το baking powder έχει φόσφορο? Ναι. Α, το ήξερες? Ναι. Α, γιατί εγώ δεν το ήξερα. Ψευδάργυρο. Αλάτι. Αλάτι. Ο ηλιόσπορος. Έχει γύρω στα 1150 μιλιγκράμμ ανά 100. Είναι ψηλοέτοιμο, χωρίς να λερωθούμε ακόμη. Χωρίς πολλά μηχανήματα και εργαλεία. Παίρνεις και με προσοχή κάνεις αυτό το πράγμα. Ρε, ήρθε κιόλας. Για πήγαινε να ανοίξεις. Τι κάνεις? Καλά είσαι? Πέρναγα εδώ. Μέσα, εμείς μαγειρεύουμε. Μουσική γιατί δεν έχει. Μπράβο, καλή ιδέα τώρα. Τώρα βάζουμε τα τελευταία 2 υλικά. Τώρα είναι το λέρωμα. Τώρα είναι το λέρωμα. Τότε κάτω εσύ. Πριν να βάλεις χέρι πρέπει να κόψεις 2 κομμάτια λαδόκολλα. Όχι έτσι, Αλιένα μου. Κάθετα. Τι εννοείς κάθετα? Μπράβο. Μπράβο, κορίτσι. Μπράβο. Άξια. Δείξε τι ρεπτό. Μπράβο. Όλο δύσκολο σου βάζω πάντως. Όχι, εντάξει, δεν είναι τίποτα. Είναι το μισό. Θα βάλω κι άλλο. Μια χαρά το πας, μπράβο. Το έχεις, το έχεις. Πολύ ωραία. Εντάξει. Ναι. Εγώ νομίζω ότι είναι καλό. Ο φούρνος μας έχει προθερμαθεί στους 175 βαθμούς Κελσίου. Πάρα πολύ ωραία. Και βγάλε τη σχαράκι πρώτα. Κακάο. Κάτω-κάτω θέλει, μπράβο. Πιο μέσα. Δεν έχω εγώ τέτοια συστήματα. Θα ψήσει και σκούντα προς τα μέσα. Να το. Εντάξει. Ναι. Ωραία. Yes. Καλά. Τέλεια. Ωραίο, Όση ώρα θα περιμένουμε να φτιάξουμε και ένα πολύ γρήγορο κέικ. Το εύκολο γλυκό είναι αυτό. Ωραία. Ρίχνουμε 2 τρίτα κούπας ή μισή κούπα αν θέλουμε λιγότερο γλυκιά, ζάχαρη. Ακατέργαστη πάντως, ναι. Επειδή βάλαμε λιγότερη ζάχαρη, Ναι. υπάρχει περίπτωση να βγει λίγο πιο υγρό, οπότε θα συμπληρώσουμε με λίγο αλεύρι. Μπράβο. Αν χρειάζεται. Μπράβο. 1. Κάτι. Τελικά δεν χρειάζεται παραπάνω αλεύρι, έτσι. Το απλώνουμε στον πάτο. Το έχεις φτιάξει αυτό κι άλλες φορές. Αυτό το έχω φτιάξει άλλη μια φορά. Τέλειο. Μπράβο, αυτό.
το γύρω-γύρω λίγο κάνε. Ούτε... Ναι, αλλά αυτό... Έπαιζε όλα μαζί εδώ, τέλος πάντων. Δύσκολες δουλειές. Αυτές. Τότε γιατί το κάναμε από πάνω, το απλώσαμε? Θα μπει το νερό. Το νερό μπαίνει από πάνω απ' όλα. Αυτό το νερό τα κάνει όλα. Σε αυτό το γλυκό. Πόση ώρα? Για 40 λεπτά. Θέλεις 40 λεπτά σου 185. Όσο περιμένουμε το κέικ, κρυώνουν τα μπισκότα μας. Μπράβο. Τα οποία μετά τι θα τα κάνουμε? κόψουμε. Θα τα κόψουμε και θα τα ξαναβάλουμε. Θα τα λιάσουμε και θα τα ξαναβάλουμε για άλλα 12 με 15 λεπτά. Ωραία. Το κέικ μας δεν περιέχει αυγά. Και εκτός του ότι αυτό σημαίνει ότι δεν έχει χολυστερίνη, σημαίνει ότι μπορώ να γλύψω άνετα το κουτάλι, χωρίς να υπάρχει κανένας κίνδυνος σαλμονέλας. Τα βάζουμε λίγο έτσι. Το κέικ μας είναι έτοιμο. Χρειάζεσαι δεύτερο γάμι. Μάλλον χρειάζομαι και το άλλο. Ναι. Βγάζουμε το Θα κέικ. το αφήσει με προσοχή εκεί πάνω. Μπράβο. Εντάξει. Κόλαση. Κόλαση. Αυτό κέικ είναι κόλαση. Βεζούβιο. Ομολογουμένως είναι κόλαση. Μου το έχουν πει κι άλλοι. Ναι, ναι, Ναι. ναι. Τι σου είχαν πει δηλαδή? Ότι είναι κόλαση. Θα τα κόψει ο περαστικό. Όχι, θα ή ο περαστικός ή εγώ. Ναι. Γιατί έχουμε την εμπειρία. Εντάξει. Έχει κόψει πολλές φορές. Α, ωραία, ωραία. Πολλές. Μία. Έτσι. Α, μάλιστα. Θέλει κόλπο λοιπόν. Αυτό. Ναι. Και τα βάζεις εδώ, για το δεύτερο γύρο. Αχα. Στο δεύτερο γύρο. Ναι, 12 με 15 λεπτά θέλει. 12 πάνω. Είναι το γλυκάκι μας. Έχει τελειώσει. Ωραία. Θα το γυρίσουμε Το τώρα. σερβίρουμε έτσι Ναι. ή το γυρνάμε. Ωραία. Ωραία μυρίζει. Και λίγο, Τώρα το βγάλαμε. Είναι πεντανόστιμο. Εμένα έτοιμα μου φαίνονται. Και εμένα. Και τα μπισκοτάκια μας είναι έτοιμα. Πρέπει να το πλύνω εγώ. Ξέρεις. Να ξοδέψω το μόρνο. Πρόσεξε πόσο γρήγορα θα πλύνω το πορτοκάλι για να μην ξοδέψω νερό. Ναι. Ναι, τώρα ξέρω στο μισό μόνο πριν για μια ντομάτα. Και Για ένα τώρα ντοματάκι. προσπαθείς να εξηλαιωθείς. Ακριβώς. Κοίταξε, μόνο και μόνο που είμαι vegan. Σκέψου πόσο νερό κάνω οικονομία. Ας πούμε, αυτό. Έλα, τώρα πάρε ξανά. Εγώ τον κόλλο σου δείχνω. Ναι, να θεωρώ vegan κόλλο. Θέλω να με βοηθάς όμως, δεν θέλω μόνο να μου... Να με βοηθάς κιόλας, δηλαδή θα μπορούσες Δεν πρέπει να γυρίσουμε τίποτα. Μπορείς να το πάρεις το πιατάκι εσύ, ας πούμε. Δεν χρειαζόταν να μου πεις άνοιξε το ντουλάπι, πάρω το πιατάκι κι εγώ σαν ρομπότ. Κανένας κίνδυνος σαλμονέλας. Είναι πολύ ωραίο.